Καλησπέρα παιδιά μου, Μπόκια, και σήμερα έχουμε ένα καινούριο vlog παιδιά, ναι, μετά από πολύ καιρό έχουμε ένα vlog. Ας αρχίσω με το ότι πιστεύω θα βγει ένα ωραίο vlog, επειδή έχω νέα εξαρτήματα και όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά θα μου πείτε γιατί άνοιξα vlog και θα σας πω πως επιτέλους έρχεται η μέρα που θα φύγω το πρώτο ταξίδι με τους φίλους μου στο χωριό. Ναι, έκανα αρκετές από τις προετοιμασίες off camera, αλλά μερικά πράγματα τα άφησα για το vlog. Οπότε ας αρχίσω με το ότι εδώ πέρα το δωμάτιό μου είναι αχούρι γενικά, μπορείτε να το καταλάβετε, ναι. Θα σας πω πως βαριόμουν να καθαρίσω το δωμάτιό μου και όλα αυτά πρέπει να μπουν στη βαλίτσα, που θα το κάνουμε μαζί αυτό, οπότε stay tuned, ναι. Αν σας αρέσουν τα vlog πατήστε ένα like, γιατί πλήρωσα μικρόφωνο καινούριο και όλα αυτά τα πράγματα, φώτα και GoPro και τέτοια που θα χρησιμοποιηθούν. Οπότε ας μην χάνουμε χρόνο. Λοιπόν, μιας και τελειώσαμε τώρα τη βαλίτσα και είμαστε έτοιμοι, λέω να κουρευτώ και να φύγουμε επί τόπου, οπότε ας το κάνω. Οπότε, μιας και φτιάξαμε τη βαλίτσα τώρα και έχω κουρευτεί, λέω να αρχίσουμε να φεύγουμε γιατί δεν έχω και πολύ χρόνο. Λοιπόν, φτάσαμε στα κτέλ τώρα. Εγώ είμαι εδώ και καμιά ώρα και περίμενα τα παιδιά. Κλείσαμε τα εισιτήρια και όλα καλά. Να σας ενημερώσω πως πρώτη φορά έρχομαι στα κτέλ, οπότε δεν έχω ιδέα και είναι πάρα πολύ παράξενοι εδώ πέρα. Σταμάτα. Οπότε, μπορώ να σας δείξω τα παιδιά που είναι να πάμε μαζί Βιτίνα. Και αρχικά είναι ο Άλεξ Άμιος. Έλα εδώ. Εδώ είναι ο Άλεξ Άμιος. Άλεξ Άμιος, ο YouTuber. Εδώ. Και είναι και ο Κατσίγιαννης. Έλα εδώ Κατσίγιαννη. Χειροκρότημα για τον Κατσίγιαννη παιδιά. Ελπίζω να φαίνεται ο Κατσίγιαννης. Έλα εδώ. Εδώ είναι ο Κατσίγιαννης παιδιά, νάτος. Οπότε αυτοί είμαστε. Δυστυχώς. Ναι. Ήταν να έρθει και ο Χριστάκης παιδιά, αλλά δεν ήρθε. Πολύ κρίμα που δεν ήρθε ο Χριστάκης. Θα το πούμε σε λίγο. Φτάσαμε Βιτίνα παιδιά, ναι. Παιδιά, ναι. Φτάσαμε επιτέλους μετά από 3 ώρες και πάμε προς το σπίτι τώρα. Ελπίζω να μην βγάλω πλάνα ανάσκαρη. Εδώ είναι το διάσημο πάρκο της Βιτίνα, ναι. Και εκεί είναι ο μπρο μου. Ο μπρο μου. Ο μπρο μου. Φτάσαμε στο σπίτι τώρα παιδιά, μαζέψαμε όλα τα πράγματα και αυτά, σας έδειξα μερικά πλάνα από το σπίτι. Γεια σου Κατσίγιαννη, τι γίνεται? Και σήμερα δεν θα κάνουμε τίποτα γιατί είναι βράδυ παιδιά. Οπότε δεν θα κάνουμε τίποτα, άρα θα τα πούμε αύριο.
Οπότε παιδιά, μιας και ξυπνήσαμε τώρα και πλύναμε τα πιάτα και ό,τι χρειαζότανε, θα πάμε μια βόλτα στο βουνό τώρα, επειδή είναι ωραία εδώ πέρα. Θα βγάλω κανένα πλάνο, θα δούμε. Αυτά. Ούτε εγώ ξέρω, αλλά... Του πούστη. Γιατί δεν έχεις βάλει μαθηματικός? Πού να τη βάλω? Σιγά δεν είναι 50 χρόνια να τη βάλεις μαθηματικός. Αβέ, Πού πάμε τώρα? στον κόλλο σου. Λέγε ρε. Δεν ξέρω, καφέ. Καφέ. Να. Άνοιξε η πιτσαρία, παιδιά, ήταν να πάρουμε από εκεί πέρα, αλλά τελευταία μέρα, παιδιά. Αλλά αρχίζει. Πάμε να πάρουμε καφέ. Πάμε στη Έλα, φίλη μπαμπά. μας. Στη φίλη μας πάμε, παιδιά. Σε φίλοι μας. Πάμε. Πολύ φίλοι, Φίλη. Φίλοι, Γνωστή, φίλοι. αλλά δεν γνωρίζει που όμως πως της τον σφύραγα έναν. Record section. Τι γίνεται παιδιά, πώς πάνε τα πράγματα? Εγώ είμαι στο κτέλ εδώ πέρα με τον Άλεξ Άμιος και τον Κατσίκιανη εκεί πέρα. Και ναι, εντάξει. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το vlog. Ελπίζω να σας άρεσε, γιατί εγώ το απόλαυσα πλήρως όσο το ηχογραφούσα και το έκανα edit. Μ' αρέσει πάρα πολύ το αποτέλεσμα, οπότε παίζει να είναι το μόνο βίντεο που ανεβαίνει μετά από πόσα attempt που έκανα για άλλα βίντεο, αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like για να συνεχίσω τα vlog και πέρα από αυτά θα τα πούμε την επόμενη φορά, παιδιά.